Λοιπόν, έχουμε έναν καθρέφτη από το Krypton, ο οποίος είναι λίγο χαλαρός και δεν στέκεται, οπότε θέλω να δω αν επισκευάζεται. Τι θα κάνω, θα ανοίξω μία τρύπα στην από κάτω πλευρά, όπως το βλέπουμε εδώ, και θα δω αν υπάρχει κάποια βίδα εσωτερικά εδώ για που να σφίγγει, τέλος πάντων. Αυτό λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω το Dremel να κόψω εδώ πέρα από κάτω και είδαμε. Λοιπόν, το έκοψα όπως βλέπετε και πράγματι εδώ πέρα μέσα υπάρχει μια βιδούλα. Όπως βλέπετε δεν το έβγαλα τελείως εκτός, προκειμένου μετά με κάποιον τρόπο να το κολλήσω πίσω. Έχω αφήσει ένα μικρό κομματάκι στη γωνία για να μην. Λοιπόν, τώρα θα προσπαθήσω να σφίξω τη βιδούλα αυτή. Επειδή είναι λίγο δύσκολο, θα χρειαστεί λίγο αντισκοριακό. Να το βάλω λίγο αντισκοριακό στην αρχή. Λοιπόν, δυστυχώς επειδή ήταν πολύ ζώρικο, αναγκάστηκα να το κόψω λίγο και από την άλλη πλευρά, προκειμένου να μπορεί να μπει μέσα εδώ μέσα το κλειδάκι. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Λοιπόν, και επειδή δεν γυρνάει όπως είναι λογικό, έβαλα το κλειδάκι μέσα και άρχισα να περιστρέφω τον άξονα για να το σφίξω κατά αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, και πράγματι έχει σφίξει. Μια χαρούλα. Οπότε τώρα θα το ξανακλείσω και θα το κολλήσω. Θα δούμε ποιο τρόπο. Αυτά. Λοιπόν, για το κόλλημα θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το κολλητήρι, στο οποίο έχω προσαρμόσει μπροστά στη μύτη ένα καρφί, και θα χρησιμοποιήσω επίσης και αυτό εδώ το δεματικό, το οποίο θα το λιώνω για να κολλήσει το πλαστικό εδώ πέρα, και μετά θα το τρίψω με το Dremel για να έρθει στα ίσα του. Λοιπόν, στο μεταξύ κόπηκε και το άλλο. Κατά αυτόν τον τρόπο.